5 μήνες μετά και η γη μας και οι περιουσίες μας βρίσκονται ακόμη κάτω από το νερό. Ο γεωργικός εξοπλισμός έχει καταστραφεί πλήρως. Μέρα με τη μέρα χάνουμε ανθρώπους από το επάγγελμα. Τόσο το κόστος ενέργειας όσο και το κόστος των καυσίμων έχουν κάνει τις γεωργικές εκμεταλλεύσεις μας μη βιώσιμες. Η καταστροφή αυτή δεν έχει προηγούμενο. Θέλουμε άμεσα τη βοήθεια της πολιτείας. Ζητάμε πράξεις από την πολιτεία για μια μόνιμη λύση για να μπορέσουμε να ξανακαλλιεργήσουμε και να καλλιεργούμε βιώσιμα. Η προσπάθεια των συναδέλφων να επαναφέρουν τη γη στην πρώτερη κατάσταση είναι συγκλονιστική. Αυτό αποδεικνύει τη θέλησή μας να παραμείνουμε στο επάγγελμα, να παράγουμε γη των προγόνων μας. Ζητάμε τη στήριξη της κοινωνίας και της πολιτείας, έτσι ώστε να μείνουμε στον τόπο μας. Θέλω να πραγματοποιήσω τα όνειρά μου όπως έμαθα από μικρό παιδί. Θέλουμε μια κοινή αγροτική πολιτική, απλουστευμένη, προσαρμοσμένη στον Έλληνα παραγωγό, ώστε να παράγουμε ποιοτικά προϊόντα για τον Έλληνα καταναλωτή και να καταστεί βιώσιμη η ελληνική αγροτική φάρμα.